Στις 31 Οκτωβρίου 2025 κάποια μέλη από το Δίκτυο Πράσινων Αυτοδιοικητικών συγκεντρωθήκαμε στο φιλόξενο και ζεστό χώρο του οικολογικού στεκιού και συνδεθήκαμε με άλλα μέλη από διάφορα μέρη της Ελλάδας αλλά και από το εξωτερικό και από κοινού συζητήσαμε και βάλαμε τα θέματα που δημιουργούν το διακριτό στίγμα των πράσινων στην τοπική αυτοδιοίκηση. Η ημερίδα διοργανώθηκε εν ώψη του συνεδρίου της ΣΚΕΔΕ αλλά και του νέου κώδικα τοπικής αυτοδιοίκησης που αναμένεται να βγει σε διαβούλευση σε λίγες μέρες. Ο τέος Υπουργός και Βουλευτής Γιώργος Δημαράς εισηγήθηκε την οικολογική χωροταξία και ένα σχέδιο διαμόρφωσης της βιώσιμης πόλης. Είναι ότι οι πόλεις μας γυράσκουν και ιδιαίτερα οι πυκνοδομημένες περιοχές των πόλεων όπως είναι η Αθήνα, Θεσσαλονίκη και άλλες πόλεις, η Πάτρα, δεν μπορούν να αντέξουν στις καινούργιες συνθήκες κλιματικής κρίσης. Όλοι οι επιστήμονες λένε ότι αν έχουμε συν 2 βαθμούς γενική αύξηση θερμοκρασίας στον πλανήτη, στις πόλεις θα έχουμε συν 6, συν 7, συν 5 ανάλογα το πόσο μπετό και πόσο λίγο πράσινο έχει κάθε πόλη. Επομένως, θα πρέπει να απασχολήσει πάρα πολύ σοβαρά την αυτοδιοίκηση, τους Δήμους και τις περιφέρειες, το τι θα γίνει με τις πόλεις. Φέρουμε λοιπόν για παράδειγμα την Αθήνα, που είναι μια πόλη που τα κτίρια της είναι 70-80 ετών. Αυτά τα κτίρια, πέρα από το πρόβλημα, σοβαρό πρόβλημα που έχουμε πλέον στατικής επάρκειας αντοχής σε καινούριους σεισμούς, γιατί έχουν όλα κατασκευαστεί με παλιούς όρους, αλλά υπάρχει ένα πρόβλημα που δεν το έχουμε συνειδητοποιήσει ακόμα, ότι μετά τα 40-50 χρόνια ανάλογα για τις περιβαλλοντικές συνθήκες, το μπετό γυράσκει και πέφτει η αντοχή του. Μέσο όρο υπολογίζουν οι ειδικοί που μιλάνε αυτά τα θέματα, τα κτίρια μπορεί να αντέξουν μέχρι 100 χρόνια. Και επομένως δεν μπορούμε να πούμε ότι αυτές οι πόλεις θα έχουν μέλλον και ζωή εάν όταν γυράσκουν τα κτίρια και μεμονωμένες επιχειρήσεις γκρεμίζουν κάποια κτίρια και τα ξαναφτιάχνουν με τους ίδιους όρους δομήσεως. Υπολογίζεται ότι στην Αθήνα το πράσινο είναι 1 τετραγωνικό μέτρο ανά κάτοικο. Μέσω ευρωπαϊκό επίπεδο το επιθυμητό είναι πάνω από 9 και για να μειωθεί λοιπόν η πιθανότητα το να μην αυξηθεί τόσο πολύ η θερμοκρασία πρέπει να έχουμε διάσπαρτο πράσινο μέσα στις πόλεις. Τι θα πρέπει να κάνουμε λοιπόν? Η πρόταση δική μου είναι ότι πρέπει να μελετήσει η τοπική αυτοδιοίκηση, η Δήμη, σε συνδυασμό με τις περιφέρειες και με ένα κεντρικό σχεδιασμό κυβερνητικό, ένα επανασχεδιασμό των πόλεων. Δηλαδή σε αυτές τις πόλεις που έχουν τα κτίρια 60, 70 και 80 χρονών θα πρέπει να ξαναδούμε τη στατική αντοχή των κτιρίων παράλληλα με την αναβάθμιση την ενεργειακή αλλά και με την αύξηση του πρασίνου και του κοινοχρήστων χώρων. Πρέπει να δούμε, να σχεδιάσουμε, να επανασχεδιάσουμε τα κέντρα των πόλεων αυξάνοντας το κοινόχρηστο χώρος και το πράσινο και να δούμε πλέον με τον τρόπο που θα μπορούν να γίνουν αυτά. Δεν μπορούν να αφήσουμε τις πόλεις έτσι να γυράσκουν, να καταραίουν τα κτίρια από κάθε πλευρά. Επισκευάζουμε τα κτίρια με θερμοπροσώψεις για να τα αναβαθμίσουν ενεργειακά, αλλά όμως δεν εξετάζουν καθόλου τη στατική αντοχή. Δεν μπορεί να εφαρμόσει συστήματα γεωθερμίας και όλα τα σύγχρονα συστήματα σε μια πόλη που δεν θα επανασχεδιαστεί με καινούριους όρους δομήσεως, με μείωση του συντελεστού δομήσεως και όχι αυτά που γίνανε τα τραγικά στους καιρούς μας. Τι γίνανε με το νέο οικοδομικό κανονισμό? Δώσανε κίνητρα να αυξηθεί το μπετό στις μεγάλες πόλεις. Δηλαδή περίπου στην Αθήνα όποιος έχει καινούριο κτίριο και σε άλλες πόλεις έπαιρνε για να το κάνει ενεργειακά ικανό και ορόφους, αυτά που γίνανε στα κτίρια της Ακρόπολης που ξέρουμε πόσο δύσκολα τα σταματήσαμε μεν και με δική μου υπουργική απόφαση, αλλά πλέον δεν έχουν καταδευστεί κανένα. Αλλά θα συνεχίζονταν ακόμα εάν δεν αναθεωρούνταν τα διάφορες σχετικές αποφάσεις του Συμβουλίου της Επικρατείας. Οι υπάρχοντες νόμοι πρέπει να αλλάξουν. Εγώ θα σας πω ότι είναι ένα άρθρο, το άρθρο 33 του ΓΟΚ, του παλιού και του ΝΟΚ, που δυσκολεύει τους δημάρχους ακόμα να ανοίξουν μια πλατεία, να αγοράσουν 2 εκόπτα για να κάνουν πλατεία. Αλλά υπάρχουν και ένα σωρό άλλα νομικά ζητήματα, ίσως και συνταγματικά, για να σχεδιαστεί η πόλη από την αρχή σε ευρύτερες περιοχές, πολλά μαζί οικοδομικά τετράγωνα,
που μπορούν να γίνουν σε ένα βαθμό ε, και με το στόχο το δικό μας που θέλουμε αποκέντρωση του πληθυσμού, δηλαδή να δώσουμε κίνητρα να φύγει ο πληθυσμός από τα κέντρα των πόλεων και από τα κτίρια αυτά που πρέπει να γκρεμιστούν, τα παλιά, αλλά και κίνητρα να μετασχεδιαστούν μέσα εκεί, γιατί αυτές οι περιοχές θα αναβαθμιστούν πλέον και εμπορικά όταν τις κάνεις πράσινες, κάνεις καινούρια κτίρια. Είναι ένα σχέδιο, το είχα συζητήσει τότε, ήταν ο Καμίνης, ο Δήμαρχος Αθηναίων κλπ. Όλοι τα λόγια το συζητούσαν, πάρα πολλοί λέγανε αυτά δεν γίνονται. Δηλαδή μην πειράζετε τα πράγματα, οι υπηρεσίες κατά κανόνα δεν θέλουν να ασχοληθούν με αυτά τα πράγματα. Και ο Υπουργός Δικαιοσύνης λέει αυτά πολύ δύσκολα πράγματα να χωρέσουν τώρα σε κάποιο νομοσχέδιο που εγώ είχα ετοιμάσει, τα πρότεινα και παρόλο που το έκανα πολύ συντηρητικό αυτό το νομοσχέδιο, δηλαδή δεν έκανα μεγάλες τομές που θα αμφισβητούνταν εν πάση περιπτώσει από κάποια άρθρα του συντάγματος περί ιδιοκτησίας. Μένουν στα χαρτιά, δεν υπάρχει καμία βούληση να δούμε τις πόλεις πώς θα εξελιχθούν στα 20, 30, 40, 50 χρόνια στο μέλλον.